Ναι, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε να παίξουμε FIFA. Δεν έχω παίξει ποτέ, αλλά θα παίξουμε πρώτη φορά σε κανένας. Πάμε παίξουμε. Τι μέτε, τι με βγαλένε. Έλα, φέρε! Πάμε! Βάζει R. Εγώ τα έχω ξεκλειδώσει όλο, πολύ προ. Να, εδώ πέρα αυτό μπορείς να κάνεις. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να παίξουμε FIFA. Μάθησε. Όχι. Από το που ακούσαμε για σοκολατόπιτα λίμωνα. Πάμε. Ξεκινάει Πάρις Εμπαπέ. Αν δεν έχει Νεϊμάρ ρε φίλοι, πάτε έχει Νεϊμάρ. Πάμε. Ωραίος. Τι μου... Ωραία παιδιά, πάμε εδώ πέρα, ξεκινάμε. Ο Πελίστη. Ο Μαρτία νομίζω. Κάπως έτσι, ωραία, ωραία, γκολ. Και τι μου έκανε ρε παιδιά, κοίτα. Έχουμε πολλές, είμαστε σε πάρτι για σας. Είμαι την πριμαντέτη. Ωραίος ο Φέτ. Μπράβο Φέτ. Για δεν ξέρω τι να κάνω, η Πάρις είναι ωραία, καλή ομάδα. Αντί να είχα... Δεν ξέρω. Ξέρετε παιδιά, δεν είμαι άχρηστος εγώ, όχι, τι έγινε παραλίγο, θα μπαινε γκολ. Ωραία, σταμάτα τώρα. Ποιον έδωσα πάσα ρε. Θες να μου πεις τώρα δεν ξέρεις τον Ολυμπιακό ομάδα, δεν ξέρεις το... Είμαι πολύ... Όχι! Εμπάπε, φοβάσαι... Έβαλε γκολ τώρα. Ωραία φίλε! Κι εγώ δεν μπορώ να βάλω γκολ με την Πάρις. Ρε τι γκολ έβαλε, γκολάρα έβαλε ο τύπος. Δεν έδειξε τι γκολάρα έβαλε, από πολύ μακριά. Κάτσε να δούμε τι αυτό είναι. Γκαρίγα, γκαρίγα, τιτιντερίδε. Ο Μαρτίαν. Πάμε, έλα, μου λίγο έχει μείνει. Λίγο και δεν πρόλαβα να τελειώσω. Είναι ήδη 0-0. Ωραίος. Μπα. Όχι, τι μου έκανα. Θα βάζω το ένα μου γκολ. Εμπαπέ. Τι λένε Εμπαπέ. Κάτσε ρε. Ο Ντεμπέλε, ωραίος. Παραλίγο να βάζουν κανένα γκολάκι. Ναι, θα φάω. Έλα. Μαρτίαλ. Έτοιμος ο Μαρτίαλ, παραλίγο. Ο Μπρούνο Φερνάντες. Πόρε τι γκολ πήγα να βάλω. Ατυχία. Παιδιά το είδατε τι γκολ πήγα να βάλω. Πολύ άτυχο. Είμαι πολύ καλός σαν παίκτης. Είμαι και στο ποδόσφαιρο να ξέρετε. Με λένε James.
ήταν Ρασιφόρντ, Μαρτιάλ. Ο Μπρούνο Φερνάντες τρέχει, ο Μπρούνο Φερνάντες τι μου έκανε τώρα αυτός ο βλάκας, γιατί δεν έχω λεπτά μπροστά μου να παίξω. Έλα σου τώρα. Τραβήστηκαν, ο you and me. Έλα γκολ. Γκολ. Δά μου το κερατό μου μέσα. Κοίτα εδώ ρε την γκολ που έφαγα. Δεν έφαγα. Γκολ! Τι! Μετράει ρε! Ρε! Είναι άδικο! Ρε βάλα γκολ και δεν μου το μετρήσανε. Offside δεν ήτανε πάντως. 0-0 εδώ κοίτα. Πέτρο έβαλα γκολ και δεν ήταν offside κιόλας. Περίεργο γιατί συνεχίζω. Oh no bro no. Το θέμα γιατί συνεχίζω παιδιά. Κάποιος έβγαλα out. Γαμώ. Τι τρέλα μου. Έβγαλα μπάλα. Τι τον έκανα το μπρο. 90 νοείς. Α, λάμα τελειώνει. Kylian Mbappé! Kylian Mbappé! Τι έκανε ρε, τι έκανε ο Kylian Mbappé. Τελείωσε τώρα, τελείωσε ο αγώνας. Έλα Μαρτιάλ, Μαρτιάλ, κάνε την ανατροπή σου ρε Μαρτιάλ, αλλά τελειώνουμε να πάμε το 1-0. Κάτι έγινε. Ρε Ουγκάρτε, ρε Ουγκάρτε. Έκανα φάουλ. Κίτρινη κάρτα ρε ο Μπρούνο Φερνάντες ρε, κοίτα εδώ. Άξε ρε φίλα μην κάνω και ένα φάουλ να ούμε. Το χάσαμε. Δεν χρειάζεται να τρομοκρατιέμαι. Για το ξέρω ότι πρέπει να πάω όμως στο φίναλ. Μέχρι να τελειώσω όμως. Μη μου πεις ότι κίτρινη κάρτα και ο Μαρτία τώρα. Ρε, δεν πάμε καλά ρε. Εμείς όλοι έχουμε πάρει, δηλαδή η Manchester United, όλο ο κίτρινος κάρτας. Ω, το ξέρω αυτόν, το Μισαλάι, το ξέρω. Το ποδοσφαιριστή, αυτός έβαλε. Κοίτα τώρα τελείωσε, extra time. Όχι. Πέναλτι. Κάπου γιατί έχω πέναλτι. Εγώ έχω πέναλτι. Λοιπόν, πρέπει να το σώσω τώρα. 2-1 απέναλτης. Λοιπόν. Όχι! Το χάσα ρε. Κοίτα εδώ ρε, 3-1 απέναντι. 4-1. Τι έγινε ρε. Το χάσαν, άντε γεια. Αρέσει, παραγιούμε. Τραγούδι του μπαμπά. Αυτό.
Τι! 5-1! Ποιος είναι ο Τζόνας? Ναι! Ισοφάρισε. Λοιπόν, κοιτάμε λίγο τα πέναλτις. Παιδιά, πάμε. Συγγνώμη που κάνουμε πέναλτις, αλλά αργούμε. 4-4, ωραία. Ωραία βολή βάρεσα. Πήγα από αριστερά αντί να πάω δεξιά και να τρολάρω. Λοιπόν, πάμε να τρολάρουμε το αυτό. Θα πάω από δεξιά. Δεν το έχασε ο βλάκας. Δεν το βλάκα. 4-4 είναι. Τώρα μα το βάλω είμαι τυχερός. Λοιπόν, θα δώσω τώρα από αριστερά, νομίζω. Δεν ξέρω που θα στάρω. Ωραία, θα δείτε τώρα που θα στάρω. Να αριστερά σου τώρα. Και σκορ 5-4 και κερδίσαμε. Όντι για! Με σκορ 5-4 νικητές η Manchester United. 0-0 κανονικά, αλλά 5-4 στα penalties. Ήταν τέλειο αυτό το match. Εννοούσα το καλύτερο μάλλον. Πάμε στο φινάλ που θα παίξουμε Manchester United vs Manchester City. Πάμε παιδιά, να δούμε το Haaland που θα πάει. Λίγο χάλι θα πάει, τέλος πάντων. Η άλλη ομάδα είναι πιο άχρηστη. Λοιπόν, επειδή άρχισα πολύ και έκανα 5-4 στο φινάλ, ξεκινάμε. Manchester City vs Manchester United. Είμαστε έτοιμοι, πάμε. Ξεκινάει το δύσκολο. Είναι πολύ καλή η Manchester City. Ωραία, ο Μαρτίαλ. Ωραίος ο Μαρτίαλ, κάνει κάτι αγκές. Εκεί πάει ο Μαρτίαλ, τρέχει. Και τι μου έκανε ρε ο Άικ. Ο Βέιλ. Λοιπόν πάμε. Όχι. Κασεμίρο παραλίγο Κασεμίρο. Θα είναι λίγο μεγάλο αυτό το βίντεο. Θα είναι λίγο μεγάλο αυτό. Ό,τι τον έκανα. Μαρτίαλ τρέχει ο Μαρτίαλ. Έτοιμος για το 1-0. Μαρτίαλ έτοιμος. Μπρούνο Φερνάντες. Παραλίγο. Ωραία φίλε, γκολάρα. Μάλλον θα βρω γκολ. Ωραία παραλίγο να κλείσουμε. Ο Χάλαντ. Bye bye. Κανονικά με περνάνε και ο Ρονάλντο εδώ μέσα. Είναι σε πάση στο United. Είναι τόσο σπάνιο να μπει ο Ρονάλντο στο United. Καλά είναι όμως. Άμα δεν είναι τόσο. Είναι πολύ δύσκολη. Τι μου έκανε ρε. Στικ. Έβγαλα γάμο. Θα είναι λίγο πολύ μεγάλο αυτό. Θα ήθελα. Πού ρίχνω τι. Σε μένα μου έτσι. Εντάξει να κάνω λίγο τέτοιο. Τι 45 λεπτά και όλα. Το φαντάζομαι. Όπα.
Τώρα έλεξε ένα μου φάνηκε. Δεν πήγε αξία να. Είμαστε στο φινάλι και κοντά να το περάσουμε. Είναι δύσκολο, μπορεί να πάρει κανένα μισάωρο. Βίντεο, πάντα θα πω. Και επειδή σας αρέσουν στα μισά. Κάνουμε, και έβγαλα κιόλας την μπάλα. Και έβγαλα και μπάλα και να τον πει. Όχι. Πώς την έπιασε έτσι ο Νάνα, ρε. Μα πώς την έπιασε, πώς την έπιασε. Ο Χάλαντ τι κάνει στο... Ό,τι του κάνα. Έλα Μαρτιάλ, σώσε μας τη ζωή. Γκολ! Παιδιά, την γκολ έβαλα, ρε. Λεπτά πόσα έχει. Κανένα. Συν 4. Το πιο τρελό γκολ που έβαλα. Πάμε. Ξεκινάμε. Μη μου πείτε. Δεν την προσεγγίσεις. Ο Μισαλάι, τον ξέρω. Έβγαλα. Και καλά θα σουτάρει εκεί πέρα. Και άμα είναι παραπάνω λεπτά, κάποιες φορές γίνεται και παραπάνω λεπτά. Εντάξει, το μόνο σίγουρο είναι να κερδίσουμε. Όχι. Κοίτα εδώ, ποιος έβγαλε. Δεν έβγαλε εγώ, στο μόνο σίγουρο. Ο Μαρτιάλ βγαίνει και μπαίνει ένας άλλος. Καινούριος. Offside. Το είδα και ο μόνος. Πώς θα δούμε τι έκανα. Τώρα άμα δεν ήταν offside, δεν τι θα έκανε κανονικά. Το γκολ θα μετρούσε. Άμα δεν ήταν offside, το γκολ θα μετρούσε. Καλά. Ω, κεφαλιά. Ένας παίκτης τώρα και βάλει ένας παίκτης γκολ. Παναγία. 4 λεπτά. Ό,τι τον έκανα. Ένας παίκτης θα βάλει γκολ. Και ωραίος ο νέος παιχταράς, ο Χότζινγκ. Κάνει και ακροβατικά ο τυπός. Το μόνο σίγουρο τι δείχνει. Τώρα θα έχουμε ακόμα. Όχι, ωραίο. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, σίγουρα δεν θα μας κερδίσαν και κερδίσαμε το φίνο. Λοιπόν, θα διαλέξουμε ομάδα. Πήραμε το Champions League, η ομάδα Manchester United. Πήραμε το Champions League. Οπα. Η Manchester United τι πήρε ρε παιδιά, τυχερή Manchester United. Εντάξει, μπορώ να πάρω κανένα παίκτη. Εντάξει παιδιά, πάλευα τώρα για να πάρω την βλακεία. Πεκταρά. Και δίνει και παίκτης. Θέλω να διαλέξω μια ομάδα. Manchester City, όχι, Barcelona, όχι, Liverpool. Ποιο να διαλέξω ρε παιδιά. Ίντερ. Διαλέξω το Ίντερ. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο όχι. Και στο Champions League, πόσο κόσμο έχει.
Θα παίξουμε ένα ακόμη μας με την Ίντερ, να δούμε πόσο καλό είναι. Σκορ 5-1 ρε γάμο. Πάμε. Ίντερ, τι ομάδα έχει. Εντάξει, οκ. Πάμε να δούμε. Ελπίζω να πάει καλά. Ομάδα είναι. Όσο το τελευταίο μάτς αυτό, και κλείνουμε το παιχνίδι μας, και από το φύλλα, και δίσαμε τη Manchester City. Το offside ρε παιδιά, τι έκανα τώρα, πείτε μου τον λόγο, πείτε μου. Το offside επειδή πέρασε και με κατάλαβα. Λακί. Να, το βγάλατε, δεν χρειάζεται να πάρει την μπάλα. Το ματοφύλακα γιατί πήγε μέσα. Ασχόλου. Να ρίξει, το ρίξει εκεί πέρα. Να, εκεί. Θα έχει κι άλλο που κόσμο. Θέλω να έχει με την Πορτογαλία. Τι έχει. Μόνο αυτό έχει από κόσμο. Ένα 0 το σκορ. Δύο τύπο. Ομάδα μου. Δεν διαρρέξω Liverpool, αλλά δεν πειράζει. Μετά θα σας δείξω τους παίκτες μου. Καλά, επειδή ξέρετε τι ομάδα είναι. Όπως την έπιασε. Το έκανα. Τρέχα, μην μου μέσα προγνωστή. Έβγαλε, γιο. Έχουμε κόρνερ. Λούζερς. Γκολ! Γκολ! Παιδιά, πώς ήταν τόσο λίγο να έβασα τον γκολ. Τόσο. Ίντερ δεν είναι και τόσο καλή ομάδα. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Έπαιρνα Μέση ή Ρονάλντο. Εντάξει, τελείωσε. Θέλω άξιστη ομάδα να τη διάλεξω. Αφού δεν έχει άλλη ομάδα, δεν έχει σαν την ΑΕΚ. Αλλά είναι αγαπημένη μου ομάδα, τόσο. Δεν ξέρω άμα να κουμπίσει κάποιος κομμάτια. Βλέπετε γη της ελιάς. Ωραία πως την έκανα. Τι είναι ρε πάλι αρχίσαμε. Τι έκανα. Οδυνθίεσαι. Τι έκανε ο τύπος. Για τα ακροβατικά που τα κάνει, πώς τα κάνει. Και πώς την έπιε... Ναι, γιατί την έπιε στραματοφύλακας, εντάξει. Πώς δεν την έπιε στραματοφύλακας, λίγο ακόμη. Θα σας δίνω και τις παίκτες μου και τελειώνουμε. Αυτό το μεγάλο βίντεο. Θα το κάνω πρεμιέρ. Πρεμιέρου. Εντάξει παιδιά, τι θα κάνω. Θα τους κάνω prank τις άλλες ομάδες.
Να κάνω ότι βγήκε ο τερματοφύλακας. Για να μην πάρουν την μπάλα, εντάξει. Τώρα δεν μπορώ να πάρω την μπάλα. Είναι τερματοφύλακας. Γιατί κλέβετε μπάλα αύριο από τον τερματοφύλακα. Πάτε καλά ρε κομμιάριδες. Όχι. Δεν το ξέρετε να σουτάρουν τον γκολ. Δεν μπορέσατε λίγο. Ο Δημοφρίας αυτός που έκανε πριν τα ακροβατικά. Έβγαλε, έχουμε κόρνερ. Τώρα που είναι ελεύθερη η άλλη. Ό,τι του. Σκορ 2-0. Είναι λίγο άστα. Κάποια ομάδα. Απ' την Πάρις κάπου είναι. Λοιπόν, τελείωσε. Πάμε στους παίκτες μου. Σκορ 2-0, ωραία είναι το σκορ μου. Ετοιμάζω United που τελείως. Πάμε τώρα να σας δείξω τους παίκτες. Αφού με τι να κάνω. Οι παίκτες μου είναι αυτοί. Και είναι και αυτοί. Είναι και αυτοί. Είναι όλοι αυτοί οι παίκτες μου. Έλα. Άλλη. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα μου. Ο Φάμπιαν από την Πάρις. Από τη Βραζιλία ο τύπος. Από την Ιταλία. Από τη Γαλλία. Από την Αργεντινή. Εσύ που είσαι καλός παίκτης. Πέπε που είναι από την Πορτογαλία. Μπρο, άσε με. Υπάρχουν πολλές. Ρε Πέτρο, πάρτε από εδώ το κολοκινητό, σκιάσε με! Τώρα σας κλείνω. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Ελπίζω να σου σπάσε βλάκα. Άντε, γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο VS Mobile. Στο δεύτερο μάλλον. Γεια σας.